Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Έκτακτη είδηση, στο νοσοκομείο ο Κώστας Σόμερ. Τι έχει συμβεί? Πρωτού όμως προχωρήσουμε στο βίντεο φίλοι μου, μην ξεχάσετε να μας κάνετε ένα like και μια εγγραφή, καθώς μας βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε και επόμενα βίντεο. Ο Κώστας Σόμερ είναι ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα και αγαπητά πρόσωπα της ελληνικής showbiz. Γεννημένος στη Γερμανία, με πορεία που ξεκίνησε από το modeling, κατάφερε γρήγορα να ξεχωρίσει και ως ηθοποιός, τόσο στην τηλεόραση όσο και τον κινηματογράφο. Το ευρύ κοινό το γνώρισε μέσα από επιτυχημένες σειρές και συμμετοχές σε μεγάλες παραγωγές, ενώ η δυναμική του παρουσία και το ταλέντο του τον καθιέρωσαν ως έναν από τους πιο αναγνωρίσιμους άντρες της γενιάς του. Τις τελευταίες ημέρες όμως η εικόνα αυτή άλλαξε απότομα. Ο Κώστας Σόμερ εμφανίστηκε από το κρεβάτι του νοσοκομείου με ορούς, αποκαλύπτοντας πως δίνει τη δική του μάχη με ένα πρόβλημα υγείας. Χωρίς να μπει σε λεπτομέρειες, οι εικόνες μιλούν από μόνες τους και προκαλούν ανησυχία. Παρ' όλα αυτά, μέσα από αυτή τη δύσκολη στιγμή, επέλεξε να στείλει ένα δυνατό μήνυμα αισιοδοξίας, ευχαριστώντας τους γιατρούς για τη φροντίδα που λαμβάνει και υπενθυμίζοντας σε όλους πόσο εύθραυστη είναι η υγεία και πόσο εύκολα όλα μπορούν να ανατραπούν.